Κυρφάνης ο ποτιστής. Τελείω, με λέμε ρίξω γεροντές. Άρα το στέλνεις. Μπράβο ρε παιδιά. Δεν θα πει. Δεν το ήξερα. Παθίζεις. Μια κοπέλα είναι. Πω, είναι πολύ άκυρα αυτά τα πλάνα. Τι είναι πολύ? Άκυρα. Ποιος? Αυτά τα πλάνα. Γιατί? Είναι πολύ άκυρα αυτά τα πλάνα. Τι είναι? Είναι μπρο. Πολύ άκυρα. Είναι πολύ άκυρα. Ποιος? Ξέρεις, είναι μου λένε. Και μετά Άλλες φορές που είναι δίπλα σου μ' ακούς. Ρε μπρο, μήπως έχεις ζητήσει το πρόβλημα? Όλα τα μέμια σε μισούν. Γιατί δεν με μπορούν. Ησυχία τώρα. Το μάθημα αρχίζει πιτσίρικου. Μπορείς να χαμηλώσεις τον ήχο. Ή να βάλεις μουσική. Εδώ πέρα. Νομίζω σε κάποιες φάσεις ρέφω ό,τι να είναι. Τόσο το μέσο όσο και το πεδίο της media poetry μου είναι πολύ οικείο, παρόλο που να το έχω προσεγγίσει στο παρελθόν. Πού να το Τόσο το μέσο όσο και το πεδίο. Τι θες να πεις? Λέω. Ο ΚΑΚ τονίζει πως η media poetry δεν είναι απλώς μια προδοσιακή ποίηση σε ψηφιακή μορφή, αντιθέτως διαμορφώνεται και βιώνεται από τα ίδια τα μέσα παραγωγής της. Τόσο το μέσο ή να γράψω αυτό. Το πεδίο της media poetry μου είναι πολύ οικείο. Βάλτε τα πάλι στο σιρτάρι. Τι να πω. Τα γλυπτά αυτά είναι κατασκευασμένα από χιλιάδες χάντρες. Πώς να το πω. Είναι κατασκευασμένα από μια πληθώρα χαντρών. Χαζών. Και από υλικά όπως χιλιάδες χάντρες. Παλιές χάντρες. Πολλές χάντρες. Ναι, είναι μια πληθώρα χαντρών. Δεν ξέρω το χαντρών, αν είναι σωστό.